Βόλτα στη γειτονιά, παιχνίδι στην πλατεία, μουσική στη στάση του λεωφορείου. Ο χρόνος που περνάμε μέσα στην πόλη καταλαμβάνει μεγάλο κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Έχεις κάνει όμως ποτέ μια παύση για να αναρωτηθείς αν όλοι οι άνθρωποι βιώνουν την ίδια πόλη με εσένα? 3 στους 10 ανθρώπους με αναπηρία αντιμετωπίζουν καθημερινά προβλήματα προσβασιμότητας σε μέρη που εσύ περνάς κανονικά. Μήπως ήρθε η ώρα να δεις αυτά τα σημεία με άλλο μάτι? Στο πρώτο επεισόδιο της σειράς React θα μιλήσουμε για το τι πραγματικά σημαίνει προσβασιμότητα. Το 24,3% του πληθυσμού της Ελλάδας από 16 ετών και άνω αντιμετωπίζει κάποια μορφή αναπηρίας. Αυτό είναι σχεδόν το 1/4 του πληθυσμού. Το διανοείσαι? Θέλω να μου πεις, στην Ελλάδα τα κορίτσια με ρόδες πάνε τελικά παντού? Πάνε παντού με βοήθεια βέβαια. Στις περισσότερες περιπτώσεις υπάρχει μια υποτυπώδη πρόσβαση, όπως και θα δεις, γιατί θα κάνουμε μια βολτούλα για να σου δείξω τι είναι αυτά που καθημερινά αντιμετωπίζουμε. Εντάξει, τώρα δεν μπορούν να γίνουν τα πάντα προσβάσιμα με ένα κλικ, αλλά σίγουρα μετράει και η προσπάθεια διάφορων brand, διάφορων εταιριών και διάφορων κοινωνικών ομάδων, οι οποίοι βοηθάνε στο να γίνει λίγο πιο προσβάσιμη η χώρα μας και η Αθήνα. Αυτό που μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση όταν ξεκίνησα να ταξιδεύω ήταν ότι μέχρι να αρχίσω να κάνω ταξίδια, ειδικότερα στο βόρειο τμήμα της Ευρώπης, συνειδητοποίησα με τον δύσκολο τρόπο ότι απλώς στην Ελλάδα είναι τόσο δύσκολη κατάσταση που είναι ακόμη πιο δύσκολο για ένα άτομο με αναπηρία να μπορεί να αυτοεξυπηρετηθεί και να βγει και έξω και να διεκδικήσει μια κανονική ζωή όπως όλοι μας. Με βρίσκει σύμφωνη, γιατί η αλήθεια είναι ότι αν σε κάποιον φαίνεται αναπηρία το δικό μου κομμάτι, στην πραγματικότητα είναι η μικρότερη αναπηρία που μπορείς να βρεις εκεί έξω, με τα λιγότερα εμπόδια σε μια καθημερινότητα. Γιατί είναι ένα μαξίδιο το οποίο είναι μικρό, λειτουργικό, έχω μια καλή αναπηρία. Γιατί εννοώ καλή αναπηρία? Ενώ ότι έχω καλή ισορροπία στον πάνω κορμό. Οπότε μπορώ να κινούμαι λίγο πιο εύκολα και να κάνω έτσι λίγο ζογκλερικά για να μπορέσω να έχω καλύτερη πρόσβαση. Και αναπηρίες που έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα σίγουρα είναι τα ηλεκτροκίνητα μαξίδια, το οποίο δεν έχει πρόσβαση οριακά τις περισσότερες φορές και στα μέσα μαζικής μεταφοράς, πόσο μάλλον στο να μπει και να βγει σε ένα χώρο και να κινηθεί και άνετα. Άρα συνοπτικά ποια είναι η κατάσταση στην Ελλάδα, πόσο εύκολη και λειτουργική είναι η προσβασιμότητα? Μας κατατάσσω κάπου στη μέση προς την κορυφή, γιατί γίνονται έργα, δεν γίνονται πάντα βέβαια σωστά, αλλά υπάρχει μια υποτυπώδη, ας πούμε, εξέλιξη την τελευταία δεκαετία, γιατί και εγώ είμαι 8,5 χρόνια σε μαξίδιο και άρχισα μετέπειτα να παρατηρώ έτσι λίγο πιο εστιασμένη την πρόσβαση, και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλές δυσκολίες ακόμα για να ζήσει έτσι μια καθημερινότητα όπως όλοι οι άλλοι άνθρωποι γύρω μας. Ποια είναι η καθημερινότητα ενός ατόμου με αναπηρία? Δηλαδή, τι πρέπει να σκεφτείς για να ξεκινήσει η μέρα σου? Η προσβασιμότητα με την αναπηρία, σκέψου το σαν δύο αντιστρόφως ανάλογα ποσά. Όταν υπάρχει πρόσβαση, δεν υπάρχει αναπηρία. Ναι. Όταν δεν υπάρχει πρόσβαση, υπάρχει μεγαλύτερο ποσοστό αναπηρίας. Οπότε, ανάλογα το πόσο κινηθείς και πού, αυτό σε επηρεάζει. Ας πούμε, αν έχω εγώ να πάω σε ένα μολ για να κάνω, ας πούμε, τα ψώνια μου, ή να κάνω μια βόλτα ή να δω σινεμά ή οτιδήποτε μέσα σε ένα μολ, είναι τα πάντα προσβάσιμα, δηλαδή η αναπηρία δεν υπάρχει. Όπως εξίσου και στο νερό και κάτω από το νερό. Αλλά αν έρχομαι στο κέντρο και πρέπει να πάω σε ένα μέρος, ας πούμε, και πρέπει να πάρω λεωφορείο, το πιο αστείο είναι ότι συνήθως στα λεωφορεία δεν λειτουργούν οι ράμπες. Σκέφτομαι ότι χωρίς να το ζω, απλά και μόνο σε επίπεδο παρατήρησης, νιώθω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα, είτε μιλάμε για μαγαζιά, είτε μιλάμε για εμπορικά κέντρα, για οτιδήποτε, είναι η πρόσβαση στην τουαλέτα και τα ασανσέρ ή οι ράμπες. Σωστά? Σωστά. Πολύ σωστά, γιατί αυτά είναι και τα εργαλεία που έχουμε εμείς για να κινηθούμε στην κοινωνία γενικά. Ενώ ράμπες, ασανσέρ, φλατ, αυτό είναι η πρόσβαση. Ακόμα ένα πρόβλημα είναι η αμέλεια των τεχνικών σήμανσης που τοποθετούν τις πινακίδες πάνω στους οδηγούς όδευσης, κάνοντας έτσι πιο δύσκολη την μετακίνηση των τυφλών συνανθρώπων μας που δεν έχουν σκύλο οδηγό αλλά κινούνται με το λευκό τους μπαστούνι. Πόσο έχει βοηθήσει η τεχνολογία τη ζωή και την καθημερινότητα ενός ανάπηρου ατόμου? Εμένα προσωπικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί έχω ένα smart house. Θα δεις ότι δεν έχει τίποτα το οποίο υποδηλώνει ότι ζει, ας πούμε, ένα άτομο με αναπηρία. Το μόνο που έχει είναι ένα αναβατόριο. Το χρειάζομαι για να ανεβοκατεβαίνω για βροχερές μέρες, ας πούμε, και τέτοια πράγματα. Περισσότεροι περιμένουν να δουν ένα σπίτι εντελώς ηλεκτρονικό, αλλά από την άποψη του ότι θα έχει βοηθήματα, θα έχει κάτι να με βοηθάει, να ανεβάζω, να κατεβάζω. Καμία σχέση. Έχει, ας πούμε,
ηλεκτρονικά ντουλάπια, διαχειρίζομαι όλο το σπίτι από το κινητό μου, από τις θερμοκρασίες, το να ανοίγω και να κλείνω τα παντζούρια, αλλά νομίζω ότι είναι η καλύτερη λύση η τεχνολογία. Αν δεν οδηγείς ή δεν έχεις κάποιον να σε πάει εκεί που θες, απλώς παίρνεις τα μέσα. Αν δεν έχεις θέμα με την όραση, αν πας σε ένα καφέ ή ένα εστιατόριο και θελήσεις να πας στην τουαλέτα, απλώς περιμένεις τη σειρά σου. Αν δεν είσαι σε αμαξίδιο. Αν πας σε ένα κατάστημα για ψώνια και θες να βρεις το νούμερό σου, απλώς μπαίνεις στα δοκιμαστήρια. Αν χωράς. Αν. Πώς θα σου φαινόταν αν βίωνες τέτοιους περιορισμούς στην καθημερινότητά σου? Αν δεν είχες πρόσβαση στην εκπαίδευση, αν δεν είχες πρόσβαση στην εργασία, στη διασκέδαση, σε μια καλύτερη ζωή. Βλέπεις ότι υπάρχει έτσι μια φοβία ή μια προσέγγιση που κανένας δεν ξέρει να κάνει σωστά όταν κάποιος προσφέρει τη βοήθειά του εκεί έξω? Γιατί σύμφωνα με έρευνες κιόλας, πολλοί κόσμος δεν ξέρει πώς να απευθυνθεί σε άτομα με αναπηρία, τα οποία τα βλέπει στον δρόμο. Ξέρεις, δεν μπορεί να καταλάβει ποιος χρειάζεται βοήθεια, ποιος αυτοεξυπηρετείται, πότε να το κάνει, με τι τρόπο να το κάνει. Αυτό είναι θέμα αντίληψης. Όπως θα ρώταγες έναν οποιοδήποτε άνθρωπο, μια μεγάλη γιαγιά, ας πούμε, ένα μεγάλο άτομο σε ηλικία, αν χρειάζεται βοήθεια με τις σακούλες του, με το καροτσάκι για τη λέκη, το οτιδήποτε, το ίδιο θα ρωτήσει και ένα άτομο με αναπηρία. Δηλαδή, όταν με βλέπεις να μπαίνω στο σπίτι μου ή να τσουλάω γρήγορα γιατί ψάχνω κάτι, άλλο με ρωτήσεις, χρειάζεσαι βοήθεια να με εξυπηρετήσεις για να μου πουλήσεις κάτι, και άλλο να χρειάζομαι βοήθεια απλά για να κινηθώ στον χώρο, ενώ δεν χρειάζομαι να με σπρώξεις. Αν ήταν έτσι, θα ήμουν με έναν άνθρωπο που θα με βοηθήσει, ας πούμε, ή θα με βοηθούσε. Απλά react normal. Αυτό δεν θέλουμε όλοι. Κι όμως, κάτι τόσο αυτονόητο, όπως η ίση πρόσβαση για όλους, δεν είναι τελικά και τόσο αυτονόητο. Άρα, ο πιο εύκολος, αποδοτικός και γρήγορος τρόπος για να νιώσεις ότι δεν υπάρχει χάσμα και υπάρχει συμπεριληπτικότητα είναι με τον πανάρχαιο τρόπο απλώς να ρωτήσεις. Μόλις το 2022 ολοκληρώθηκε η ηλεκτρονική καταγραφή για την προσβασιμότητα σε κτίρια του δημοσίου και σε δομές των ΟΤΑ. Σε όλη την Ελλάδα, μόνο το 43% των ατόμων με σοβαρή αναπηρία έχουν σύνδεση στο διαδίκτυο. Πολλές πολυκατοικίες δεν έχουν καν ασανσέρ και όσες έχουν, σπάνια πληρούν τις προδιαγραφές για μεταφορά αμαξιδίων. Οι παραλίες έχουν άμμο, τα θέατρα χαλίκι, τα σινεμά έχουν σκάλες. Πολλές φορές όμως δεν έχουν προβλέψει χώρο για ένα αμαξίδιο. Τα σχολεία, τα πανεπιστήμια και οι χώροι εργασίας δεν έχουν υποδομές για μαθητές, σπουδαστές και εργαζόμενους με αναπηρία. Αν αυτό δεν είναι πρόβλημα, αν αυτό δεν σε κάνει να θες να αντιδράσεις, τότε τι? Στην πράξη βλέπεις να γίνονται βήματα ενσωμάτωσης των ανάπηρων ατόμων στην κοινωνία? Έχουν γίνει κάποια βήματα γενικά ενσωμάτωσης και αλληλεγγύης για τα άτομα με αναπηρίες και με το διαφορετικό τρόπο κίνησης. Στην Ελλάδα δυστυχώς ακόμα γίνονται έργα και εν τέλει τα έργα δεν γίνονται όπως πρέπει τις περισσότερες φορές, γιατί δεν έχουν και τη γνώμη ενός ατόμου με αναπηρία για να ξέρουν πώς είναι λειτουργικά πιο καλά τα πράγματα, γιατί στα θεωρητικά διαφέρει λίγο η θεωρία από την πράξη στο κομμάτι της προσβασιμότητας τουλάχιστον. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα εκεί έξω που κάνουν την καθημερινότητά σου πιο δύσκολη. Τι αντιμετωπίζεις εσύ, γιατί σε αφορά άμεσα, ως το πιο σύνηθες πρόβλημα εκεί έξω? Καλά, το πιο συνήθες σίγουρα είναι το ότι κλείνουν τις ράμπες ή θα βάλουν αλάρμι, θα παρκάρουν και θα βάλουν αλάρμι και σε θέσεις πάρκινγκ. Βέβαια τα τελευταία 2 χρόνια έχω παρατηρήσει ότι πλέον είναι λίγο πιο δύσκολο το να δεις αυτοκίνητα να παρκάρουν σε μια θέση ΑΜΕΑ. Εγώ πιστεύω ότι μια λύση είναι η αστυνομία να γίνει λίγο πιο strict γύρω από αυτά τα θέματα με τις κλήσεις, αλλά είναι πολύ συχνά, ας πούμε, το ότι θα δεις άλλα αυτοκίνητα παρκαρισμένα εκεί πέρα χωρίς τη σήμανση για αναπηρικό όχημα. Πολλές φορές θα βρεις, ας πούμε, θέσεις οι οποίες είναι ΑΜΕΑ, αλλά είναι κλεισμένες με αλυσίδες, αλλά δεν υπάρχει κάποιος εκεί πέρα για να σου ανοίξει και να πας. Οπότε πάλι δηλαδή τι θα κάνεις? Θα βγάλεις το μαξίδι όσο θα το στήσεις, θα ανοίξεις την αλυσίδα, θα ξαναμπείς, θα το ξαναξεστήσεις, θα το βάλεις μέσα, θα παρκάρεις, Είναι κάποια πράγματα έτσι που δεν τα πολύ σκέφτονται. Πολύ συχνά είναι, ας πούμε, το ότι αν υπάρχει τουαλέτα, που στις περισσότερες φορές δεν υπάρχει τουαλέτα. Συχνά φαινόμενα, σίγουρα ναι, μπορούμε να βρούμε κλειδωμένη την τουαλέτα στους περισσότερους χώρους, γιατί την κλειδώνουν για να μην πάνε άτομα που δεν πρέπει να μπουν εκεί μέσα. Αλλά και πάλι εσύ, όταν θα πας στην τουαλέτα, θα πρέπει να κάτσεις να ψάξεις κάποιον για να ξεκλειδώσει την τουαλέτα. Όλα αυτά τα πράγματα είναι έτσι λίγο μικρά πράγματα, τα οποία μετά από ένα χρονικό που περνάς, συμφιλιώνεσαι με αυτό, γιατί έχεις συνειδητοποιήσει τι
τι υπάρχει γύρω σου. Αλλά και πάλι είναι ένα υπόδειγμα ότι δεν έχεις τη συμπερίληψη στο μυαλό σου, ας πούμε. Ελλάδα 2023. Πήραμε 10 μαγαζιά με φαγητό στην Αθήνα και μόνο ένα είχε πρόσβαση σε αναπηρικές τουαλέτες. Τα συμπεράσματα δικά σας. Γιώργο, δες όμως, δες πόσο χώρο έχει. Και backwards. Αυτό σημαίνει τεχνολογία χωρίς εμπόδια. React και εσύ για τον άνθρωπο. React για έναν καλύτερο κόσμο.